Ελέτα, να ταξιδέψουμε τώρα όλοι μαζί, έτσι να δούμε τις πιο εντυπωσιακές εικόνες από παραδοσιακά σκάφη που είχαν τη χαρά να απολαύσουν όλοι όσοι βρέθηκαν αυτό το Σαββατοκύριακο στις Πέτσες. Ο πρώτος λοιπόν διεθνής αγώνας κλασικών σκαφών και παραδοσιακών καϊκιών που διοργάνωσε ο Ναυτικός Όμιλος Ελλάδας υπό την αιγίδα του Δήμου Σπετσών είχε πολύ μεγάλη απήχηση, ενώ νικητές στα κλασικά σκάφη αναδείχτηκε το Κλάρα Μάρα και από τα παραδοσιακά καΐκια το Καρέτα Καρέτα. Χορηγός επικοινωνίας ήταν ο Sky. Today my head is in a mess. Today I'm nervous, out of control. Today I hit a low. Σπέτσες, το κοσμοπολίτικο νησί της Μπομπουλίνας με την πλούσια ιστορία και την ναυτική παράδοση. 1002 λόγοι για να το επισκεφθεί κανείς. Εμείς για να παρακολουθήσουμε τον πρώτο διεθνή αγώνα κλασικών σκαφών και παραδοσιακών καϊκιών. Από νωρίς το πρωί, τα πληρώματα ετοίμαζαν τα σκάφη τους. Οι τελευταίες λεπτομέρειες για μια καλή πλεύση. Όλοι στις θέσεις τους, τα πανιά υψωμένα και οι σπέτσες έτοιμες να αναβιώσουν ένα μοναδικό θέαμα με εικόνες βγαλμένες από μια άλλη εποχή. Επιστρατεύσαμε όλα τα μέσα. Άλογα, φουσκωτά, ακόμα και ελικόπτερα για να αποτυπώσουμε εικόνες που κερδίζουν το θαυμασμό ακόμη και του πιο απαιτητικού θεατή. Πετάμε στα 100 πόδια με ούριους ανέμους. Ο αγώνας σε λίγο ξεκινά και η θάλασσα έχει γεμίσει με μερικά από τα πιο εντυπωσιακά σκάφη. Ο αγώνας ξεκίνησε με τη συμμετοχή 23 σκαφών. 12 κλασικά ιστιοπλοϊκά, με το πιο παλιό να έχει ναυπηγηθεί τη δεκαετία του 1920, και 11 παραδοσιακά καΐκια. Μεταξύ των συμμετεχόντων, άνθρωποι όλων των ηλικιών και όλων των βαλαντίων. Από γνωστές εφοπλιστικές οικογένειες και τον τέος βασιλιά Κωνσταντίνο, μέχρι και παλιούς καραβοκίτιδες που ζωντάνευσαν τα σκαριά τους και τα ξανάριξαν στη θάλασσα. Αποδείχθηκε σήμερα ότι είναι ένα ιδανικό νησί για τέτοιους αγώνες. Το μπογάζι ανάμεσα στις Πέτσες και στην Πελοπόννησο βγάζει πάρα πολύ αέρα. Επίσης το γεγονός ότι είμαστε στις Πέτσες μας κάνει όλους πολύ πιο περήφανους και ταιριάζει πολύ ο αγώνας στο νησί, διότι η Σπέτσες έχει μια πολύ μεγάλη ναυτική παράδοση με τα καρνάγια τους, τα σανάδες της. Μάλιστα υπάρχουν και σκάφη που έχουν ναυπηγηθεί στα καρνάγια αυτά. Καΐκια που από πολλούς θεωρούνται ξεχασμένα, αλλά αποτελούν αναμφισβήτητα έργα τέχνης και κομμάτια της ιστορίας μας, άνοιξαν τα πανιά τους και ζωντάνεψαν μνήμες από την ελληνική ναυτοσύνη του περασμένου αιώνα. Με τον τρόπο αυτό έπρεπε να τιμήσουμε και τις Σπέτσες. Οι Σπέτσες οι οποίες δώσανε τόσο πολλά στον αγώνα ανεξαρτησίας του τόπου μας. Έτσι λοιπόν έγινε αυτός ο συνδυασμός. Ο συνδυασμός δηλαδή μιας επετείου ενός νησιού το οποίο έδωσε τόσο πολλά στον αγώνα, και βεβαίως να θαυμάσουμε και τα τόσα κάλλη που μας εμφανίσανε τα σκάφη. Παραδοσιακά καΐκια, αλλά και το πλήρωμα είναι ντυμένο με παραδοσιακές ενδυμασίες. Η καλύτερη μάλιστα στο τέλος του αγώνα θα βραβευτεί. Μας βγήκε το λάδι, όχι πολλή δουλειά, πάρα πολλή δουλειά, γιατί όλα εδώ στο καΐκι γίνονται χειροκίνητα και αυτά τα σκάφη όταν ήταν εν λειτουργία είχαν 6-7 ανθρώπους πλήρωμα για να κάνουν τις διαδρομές και να πάνε. Σκεφτείτε 6-7 ανθρώπους και τις παλαιότερες εποχής άντρες που ήταν άντρες, όχι φου να πέσεις κάτω. Ο αγώνας κατά πρώτον σήμερα ήταν πολύ δύσκολος ιστιοπλοϊκά αγώνας. Τρέξαμε σε ένα στίβο που ο αέρας άλλαζε ανά 10 λεπτά, είχε μεγάλες αλλαγές, ήταν δυνατός. Το Φλέρτζε που βλέπετε πίσω μου είναι το μεγαλύτερο σκάφος που συμμετέχει στον αγώνα. Έχει μήκος 53 μέτρα και ναυπηγήθηκε το 1960. Μια μεγάλη γιορτή του ναυταθλητισμού με ιδανικό φόντο ένα τοπίο εξαιρετικής ομορφιάς που έχει διατηρήσει αναλύωτη την παραδοσιακή του φυσιογνωμία. Το ευχαριστήθηκα πολύ, είχε αρκετό αέρα και πέρασαμε πιστεύω πολύ όλοι καλά. Οι σπετσιώτες ενθουσιασμένοι, διότι ένα τέτοιο πράγμα δεν το έχουμε ξαναδεί εδώ. Μεγάλη ρεκλάμα για το νησί μας. Μια εξαιρετική πρωτοβουλία ο αγώνας αυτός για να προσελκύσουμε τουρισμό και να τοποθετήσουμε τη χώρα μας στο προσκήνιο, αλλά και να αναπτερώσουμε το ηθικό μας μέσα από την ιστορία μας.
Κάτι που έχουμε μεγάλη ανάγκη, ειδικά σε περιόδους σαν και αυτή που διανύουμε. Ο στόχος είναι να προσελκύσουμε ξένους να έρθουν εδώ στην Ελλάδα και να κάνουμε μαζί τους αγώνες των κλασικών σκαφών. Για να το κάνουμε αυτό πρέπει να αποδείξουμε πρώτα στους εαυτούς μας και στην διεθνή κοινότητα ότι μπορούμε να οργανώνουμε τέτοιου είδους αγώνες. Εμείς τους το ευχόμαστε ολόψυχα. Τυχεροί λοιπόν όσοι